πλευρά του Wireless Bag να ευχαριστήσουμε την East Electronics γιατί ήταν και ο χορηγός της συγκεκριτικής υποδομής και μας υποστήριξε σε όλη τη διάρκεια. Τώρα θα γίνει η κλήρωση, ο κύριος Πετρόπουλος θα επιμεληθεί από εδώ και πέρα και εύχομαι καλή επιτυχία σε όσους συμμετείχαν. Κυρίες και κύριοι, οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στο χορηγό της κλήρωσης που είναι το evisite.gr. Είναι ελληνική διαδικτυακή κοινότητα όπου εκεί οι φίλοι του ήχου, της μουσικής, της εικόνας, των ταινιών μπορούν να δουν θέματα κριτικές. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλουμε στις δύο κοινότητες για τα τεχνικά θέματα, το ηλεκτρονικά.gr και το How to Fix It. Τα δύο δυνατά φόρουμ για όλους όσους θέλουν τεχνικές πληροφορίες για τα μηχανήματά τους. Ανακατεύουμε καλά και πάμε. Η κλήρωση είναι για τον NCD, ο κύριος Νικόλαος Σιφάκης, που το τηλέφωνο του τελειώνει σε 966. Είναι κοντά μας ο κύριος Σιφάκης. Προφανώς όχι, θα ενημερωθείτε λοιπόν εσείς. Σιφάκης Νικόλαος, το τηλέφωνο του σε 966. Νικόλαος Σιφάκης. Τι θέλω. Λοιπόν, θα ενημερωθείτε τηλεφωνικά. Το pick-up κερδίζει η κυρία Εριέτα, η σπουδαία κυρία Εριέτα Βλάχου, που το τηλέφωνο της τελειώνει σε 305. Κυρία Εριέτα Βλάχου. Προφανώς θα ενημερωθείτε τηλεφωνικά. Εριέτα Βλάχου, που το τηλέφωνο τελειώνει σε 305. Μπαίνουν εδώ. Τα αποτελέσματα θα αναρτηθούν και στο Facebook και στα social media. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ και σας περιμένουμε και του χρόνου στο επόμενο Wireless Bag. Καλό βράδυ!